Ταΐζετε σωστά τη γάτα σας, γιατί υπάρχουν κάποια πολύ συγκεκριμένα λάθη που πολλοί γατογονείς κάνουν χωρίς να το καταλαβαίνουν και αυτό μπορεί πραγματικά να επηρεάσει την υγεία της γάτας τους. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Γατόσπιτου. Για όσους δεν με ξέρουν, είμαι η Αθηνά, ζω με γάτες τα τελευταία 11 χρόνια και φροντίζω περίπου 40 γάτες. Σήμερα θα δούμε 5 λάθη που γίνονται πάρα πολύ συχνά όταν ταΐζουμε τις γάτες μας. Αυτό το βίντεο ανήκει στη σειρά λάθη που κάνετε, μπορείτε να δείτε ολόκληρη τη σειρά εδώ, όπου βλέπουμε μικρά πράγματα που κάνουμε χωρίς να το καταλαβαίνουμε και επηρεάζουν τις γάτες μας. Πάμε να δούμε το πρώτο λάθος. Αφήνετε πάντα το μπολ γεμάτο. Το πρώτο λάθος που κάνουν πάρα πολλοί κηδεμόνες γατιών είναι να αφήνουν το μπολ συνέχεια με φαγητό. Πολλοί νομίζουν ότι η γάτα τρώει μόνο όταν πεινάει. Όμως στην πραγματικότητα αυτό μπορεί να δημιουργήσει πάρα πολλά προβλήματα. Πολλές γάτες τρώνε από βαρεμάρα και αυτό μπορεί πολύ εύκολα να οδηγήσει σε παχυσαρκία. Επίσης, χάνεται η ρουτίνα του φαγητού, την οποία ρουτίνα ξέρετε πάρα πολύ καλά πια πόσο σημαντική τη θεωρώ. Με τη ρουτίνα, εκτός του ότι οι γάτες μας είναι πιο χαρούμενες, μπορούμε να πετύχουμε και ένα πρόγραμμα που βολεύει και εμάς, π.χ. η ώρα του ύπνου. Είναι πολύ σημαντικό οι γάτες να ξέρουν ότι τώρα θα παίξουμε, τώρα θα φάμε και τώρα θα κοιμηθούμε, θα χαλαρώσουμε, θα κάνουμε μπάνιο, οτιδήποτε. Για παράδειγμα, στο σπίτι το δικό μου με 9 γάτες, αν άφηνα συνέχεια φαγητό όλη την ώρα, κάποιες γάτες τα έτρωγαν συνέχεια. Οπότε καλύτερο είναι να υπάρχουν συγκεκριμένα γεύματα μέσα στη μέρα. Το δεύτερο λάθος είναι οι πάρα πολλές λιχουδιές. Οι λιχουδιές είναι τέλειες για εκπαίδευση ή για να δώσουμε κάτι έξτρα στη γάτα μας. Πολλές φορές όμως καταλήγουμε να δίνουμε πολύ περισσότερες από όσο πρέπει. Το πρόβλημα είναι ότι οι περισσότερες λιχουδιές έχουν πάρα πολλές θερμίδες και φυσικά το ότι η γάτα μπορεί να αρχίσει να προτιμά τις λιχουδιές από το κανονικό της φαγητό. Υπάρχουν πάρα πολλές γάτες που έχουν ξεκινήσει να αρνούνται το φαγητό που τους δίνεται επειδή περιμένουν τη λιχουδιά. Οι λιχουδιές πρέπει να είναι ένα μικρό μέρος της διατροφής των γατιών μας και είναι προτιμότερο να χρησιμοποιούνται ως μέσο εκπαίδευσης και επιβράβευσης, αλλιώς χάνουν το νόημά τους. Το τρίτο λάθος που κάνουμε πάρα πολύ είναι η απότομη αλλαγή τροφής. Πολλές φορές αγοράζουμε μια καινούργια τροφή και απλώς γεμίζουμε τον μπολ με την καινούργια τροφή από τη μία μέρα στην άλλη. Όμως το πεπτικό σύστημα της γάτας είναι πάρα πολύ ευαίσθητο και οι απότομες αυτές αλλαγές μπορεί να δημιουργήσουν προβλήματα. Από στοματικές διαταραχές, διάρειες, εμετούς ή ακόμα και άρνηση τροφής. Γι' αυτό όταν θέλουμε να αλλάξουμε τροφή στη γάτα μας, η αλλαγή πρέπει να γίνει σταδιακά έτσι ώστε το πεπτικό της σύστημα να προσαρμοστεί. Πώς γίνεται σωστά? Ο πιο εύκολος τρόπος είναι να ανακατέψουμε την παλιά τροφή με λίγο από τη νέα και σιγά σιγά να αυξάνουμε την ποσότητα της νέας τροφής. Για παράδειγμα, την πρώτη μέρα βάζουμε περίπου 75% της παλιάς τροφής με ένα 25% της καινούργιας τροφής. Τρίτη, τέταρτη μέρα μισή από την παλιά τροφή, μισή από την καινούργια τροφή. Πέμπτη και έκτη μέρα 25% από την παλιά τροφή και 75% από την καινούργια τροφή. Και την έβδομη πια μέρα μόνο την καινούργια τροφή. Με αυτόν τον τρόπο η αλλαγή γίνεται πολύ πιο ομαλά και φυσικά μειώνονται οι πιθανότητες να δημιουργηθούν προβλήματα. Να πω εδώ ότι αν δείτε ότι η γάτα σας έχει στομαχικές διαταραχές μετά από μία τροφή, φυσικά πρέπει να επικοινωνήσετε με τον κτηνίατρο. Το τέταρτο λάθος είναι κάτι που πολλοί άνθρωποι δεν γνωρίζουν. Το μπολ του φαγητού δίπλα ακριβώς στο μπολ του νερού. Οι περισσότερες γάτες προτιμούν το μπολ του φαγητού τους να είναι μακριά από αυτό του νερού. Αυτό έχει να κάνει με το φυσικό τους ένστικτο. Στη φύση, όταν μια γάτα κυνηγά και τρώει ένα θύραμα, αυτό το θύραμα πλέον είναι νεκρό. Αν υπήρχε νερό ακριβώς δίπλα, θα μπορούσε να μολυνθεί από αυτό το νεκρό θύραμα. Έτσι, ενστικτωδώς, πολλές γάτες θεωρούν ότι το νερό όταν βρίσκεται μακριά από το φαγητό είναι καθαρό και ασφαλές να το πιούν. Εκτός αυτού, όταν το μπολ του νερού είναι δίπλα στο μπολ του φαγητού, πέφτουν πολλά κομματάκια τροφής μέσα στο νερό και το νερό μυρίζει φαγητό, οπότε πολλές γάτες προτιμούν να μην πιούν. Γι' αυτό πολλές φορές, αν μετακινήσουμε τον μπολ του νερού σε διαφορετικό σημείο μες στο σπίτι, παρατηρούμε ότι οι γάτες μας πίνουν περισσότερο νερό. Και αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό γιατί ως επιτοπλίστων οι γάτες δεν πίνουν πάρα πολύ νερό. Το πέμπτο λάθος είναι ότι πάρα πολλές φορές δεν παρατηρούμε πόσο πραγματικά τρώει η γάτα μας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό κομμάτι γιατί η αλλαγή στην όρεξη είναι πολλές φορές ένα σημάδι ότι κάτι δεν πάει καλά. Κάποια παραδείγματα είναι ότι μειώνεται η όρεξή της, τρώει δηλαδή λιγότερο, σταματάει να τρώει τελείως ή τρώει υπερβολικά. Αν δείτε σημαντική αλλαγή στην όρεξη της γάτας σας, τότε πρέπει να την παρακολουθείτε στενά και φυσικά να επικοινωνήσετε με τον κτηνίατρο. Άρα, τα πιο συνηθισμένα λάθη που κάνουμε όταν ταΐζουμε τις γάτες μας είναι μόνιμα γεμάτο μπολ, πολλές λιχουδιές, απότομη αλλαγή στην τροφή, νερό δίπλα στο φαγητό και να μην παρατηρούμε την όρεξή της. Πείτε μου στα σχόλια ποιο από αυτά τα λάθη έχετε κάνει έστω και μία φορά.
Μην ξεχάσετε να κάνετε το like σας, να εγγραφείτε στο κανάλι όσοι δεν το έχετε κάνει ήδη, πατώντας και το καμπανάκι της ειδοποίησης και φυσικά να μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας. Μέχρι την επόμενη Κυριακή, πολύ αγάπη και πολλά φιλιά σε εσάς και τις γατούλες σας. Bye!